Γεια σας παιδιά, είμαι ο Νικόλας στο κανάλι του Αχιλλέα και έχω πάρει να είμαι premium. Καλά. Και έχω πάρει να είμαι VIP και όχι. Και έχω να ακούω μουσική και έχω και τουρμπίνα. Τώρα θα μου πείτε, γιατί ανεβάσεις εσύ βίντεο στο κανάλι του Αχιλλέα? Γιατί έχω αυτό εδώ το λάμπο. Δέξτε εδώ το λάμπο, δικό μου. Και για όσους μου θέλουν friend, εδώ πινακίτο, να το σημειώσετε και θέλετε γράψτε μου στα σχόλια τα ονόματά σας να σας κάνω friend αυτό το Σαββατοκύριακο, γιατί μετά θα ξανανεβεί βίντεο ποτέ. Και μπορούμε να πάμε και στο σπιτάκι μου. Μισό. Ξέχασα κάτι. Ναι, εδώ είναι η μουσική, θα σας τα δείξω όλα. Και εδώ είναι όσοι έχουν το premium, πάτε αυτό εδώ. Και εδώ έχω 3 turbo έχω βάλει. Έχω 200 level ταχύτητα. Και πώς να το ξεχάσω άραγε? Το ξέχασα δυστυχώς και είναι κακό. Μερικές φορές θα βάζω και skin από τον Θάνο, γιατί έχω και ένα skin Θάνο. Είμαι VIP. Και τώρα θα σας εξηγήσω τι κάνεις με το VIP. Και τώρα θα με ρωτούσατε για την ακρίβεια τι κάνω με το VIP. Τι χρησιμεύει VIP. Θα σας δείξω τώρα. Αυτό είναι το σπίτι μου, όπως το βλέπετε είναι με τα Robux. Και όχι, αυτό δεν το έχω κλέψει. Δεν το έχω κλέψει, είναι δικό μου. Να σας πω πως είναι δικό μου. Περιμένετε. Όσο βλέπετε πίσω από υπολογιστή. Να, το έχει το όνομα. Να σας πω πως. Είναι VIP και μπορώ να βγάζω πλέον 2 αυτοκίνητα. Και αυτά παιδιά από μένα. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε μια εγγραφή και ένα like στο κανάλι του Αχιλλέα και στο δικό μου The Sunshine Nick. Κεφαλαία βέβαια στα αγγλικά. Αυτά από μένα. Όσοι με θέλετε friend γράψτε μου στα σχόλια το όνομά σας στο Roblox και μπορώ και να σας στείλω δωρεάν αυτοκίνητα. Δηλαδή ό,τι θέλετε μπορείτε να μου το εξηγείτε και εγώ να σας το κάνω. Bye bye!